Η Νέα Δημοκρατία πλέον χρωστάει περισσότερο από μισό δισεκατομμύριο ευρώ. Σε λιγότερο από 10 χρόνια το χρέος της έχει ξεπεράσει το 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Το Πασόκ δεν πάει πίσω. Αυτά τα δύο είναι τα πιο χρεωμένα κόμματα στην Ευρώπη, με πολύ μεγάλη διαφορά από τα υπόλοιπα. Είναι πρόβλημα αυτό ή είναι απλά ένα λογιστικό θέμα? Είναι πρόβλημα. Πρώτον, είναι συμβολικό ζήτημα. Πώς γίνονται οι καταχρεωμένα πολιτικά κόμματα να δώσουν το καλό παράδειγμα στους πολίτες. Το δεύτερο είναι πραγματικό πρόβλημα. Οι καταχρεωμένοι οργανισμοί είναι όμοιροι στις τράπεζες, στους δανειστές τους. Και τα αποτελέσματα αυτής της ομηρίας τα είδαμε σε κάποιο βαθμό από τον τρόπο με τον οποίο η πολιτεία αντιμετώπισε κάποιες πρακτικές των τραπεζών τα προηγούμενα χρόνια. Μπορεί να λυθεί αυτό το πρόβλημα? Μπορεί, αλλά απαιτεί πολιτικό θάρρος. Πρώτον, η Νέα Δημοκρατία αλλά και το Πασόκ να ζητήσουν από τα μέλη τους να συνδράμουν. Η Νέα Δημοκρατία, για παράδειγμα, έχει 150.000 μέλη. Με 10 ευρώ το μήνα, επί 12 μήνες, επί 20 χρόνια, μαζεύονται 360 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Και λιγότερα από αυτά να μαζευτούν και για λιγότερα από αυτά να δεσμευτεί η Νέα Δημοκρατία στις τράπεζες, να είστε βέβαιοι ότι οι τράπεζες θα έχουν τη διάθεση να κάνουν ρύθμιση του χρέους της, η οποία φυσικά θα περιλαμβάνει και κούρεμα ενός μέρους του ποσού, που κακά τα ψέματα οφείλονται σε υπέρογκους τόκους. Επομένως το πρόβλημα λύνεται, χρειάζεται πολιτικό θάρρος και πρέπει να λυθεί. Αυτό είναι μια στρέβλωση, δεν είναι μια καθόλου καλή εικόνα, αλλά και θεσμικά είναι πολύ λάθος. Είμαι ο Λεωνίδας Παλαιοδήμος για τον Αντίποδα.